Όταν στη δεκαετία του 70 πήγα στην Αθήνα σαν έβρεπης, όπως μια δεκαετία μετά τον κύριο Φωτιάδη, επειδή να χρησιμοποιήσω μια λαϊκή λέξη, είχα ένα κόλλημα από τότε με τα ποντιακά και ασχολιόμουν με τους χορούς και με όλα αυτά. Τα παιδιά που ήμασταν σε αυτή την ομάδα, νιώθαμε στην Αθήνα περίπου όπως νιώθουν οι Τσιγκάνοι ή ένιωθαν κάποτε οι Τσιγκάνοι. Θέλω να πιστεύω ότι τώρα δεν υπάρχουν ρατσιστικά φαινόμενα ρατσιστικής αντιμετώπισης τους. Δηλαδή, υπήρχε ένας φόβος να μιλήσεις και για το ποντιακό και για τον πολιτιακό πολιτισμό, να εκφραστείς και να εμφανιστείς στην κοινωνία. Στην κοινωνία της Αθήνας, επαναλαμβάνω. Τότε, εκείνη τη δεκαετία, αυτός που τάραξε, και υπήρχαν πολλοί Έλληνες διανοούμενοι ή ακόμα και άλλοι παράγοντες, οικονομικοί, πολιτικοί, που το ποντιακό και την ποντιακή τους καταγωγή, αν δεν την έκρυβαν, στην καλύτερη περίπτωση την αποδέχονταν με βία και κάτω από ειδικές συνθήκες. Τότε αυτός που τάραξε τα νερά και έφερε τα πάνω κάτω σε αυτή την κατάσταση ήταν ο Χαρικλίδη. Είναι η δεκαετία που ήρθε στην Ελλάδα, που εμφανίστηκε στο στερέωμα το καλλιτεχνικό και έβαλε και στις θεατρικές του παραστάσεις, αλλά και σε μερικά κέντρα διασκέδασης, μπουζουξίδικα, μεγάλα κέντρα της Αθήνας, έβαλε μικρές παραστάσεις με χορευτικά, με παρουσία της λύρας στο πρόγραμμα, και είδαμε για πρώτη φορά να εμφανίζεται το ποντιακό σε κεντρικό επίπεδο από το Χάρη Κλίν, είτε στο θέατρο στις παραστάσεις του, είτε στην νυχτερινή ζωή της Αθήνας, και πραγματικά αναθαρρύσαμε. Εκείνη την περίοδο, επαναλαμβάνω, στην τρίτη περίοδο της δράσης των ποντίων διανοωμένων, ήρθε να παραλάβει τη σκητάλη από έναν μεγάλο διανοούμενο, όχι μόνο σε σχέση με τα ποντιακά, σε σχέση με τα πολιτιστικά δρόμενα σε όλη την Ελλάδα, όλης της Ελλάδας. Ήρθε να παραλάβει τη σκητάλη, και δεν θεωρώ ότι είναι υπερβολή αυτό, από έναν πολύ μεγάλο άντρα, από τον Δημήτρη Ψαθά, ο οποίος υπηρέτησε τη δημοσιογραφία αλλά και το χρονογράφημα. Νομίζω ότι ίσως να θεωρείται και ο πατέρας του χρονογραφήματος στην Ελλάδα, αλλά και τη θεατρική συγγραφή. Ήρθε να παραλάβει ο Τάσος Κοντογιαννίδης. Ο Δημήτρης Ψαθάς ήταν ένας άνθρωπος που γεννήθηκε στην Τραπεζούντα, από πατέρα Τενεβιό και μάνα Τραπεζούντια, έζησε στην Τραπεζούντα, υπηρέτησε το θέατρο στην Τραπεζούντα, ήρθε στην Ελλάδα, είχε την πορεία που ξέρετε όλοι. Στη συνέχεια λοιπόν ο Τάσος αναφέρθηκε στα γραπτά του στον Πόντο, κάποια από τα θεατρικά του έργα ο ίδιος τα μετέφρασε και στα ποντιακά και ανέβηκαν μάλιστα σε θεατρικές σκηνές στην Αθήνα. Τότε λοιπόν, δεκαετία του 70, άρχισε ο Τάσος να δραστηριοποιείται στο χώρο της δημοσιογραφίας και άρχισε και αυτός να αναφέρεται στην ποντιακή του καταγωγή μέσα από άρθρα που αφορούσαν μικρές ιστορίες προσώπων που είτε βρήκαν τους συγγενείς τους μετά από 10, 20, 30 ή 40 χρόνια, είτε εδώ στην Ελλάδα εννοώ, είτε βρήκαν τους συγγενείς τους στην Τουρκία μετά από πολλές δεκαετίες. Εκτός λοιπόν από αυτές τις μικρές ιστορίες, όταν στα τέλη της δεκαετίας του 80 βγήκε η ιδιωτική τηλεόραση, ιδρύθηκε η ιδιωτική τηλεόραση, ο Τάσος ήταν ένας από τους πρώτους που επάντρωσαν το μεγάλο κανάλι, το Mega Channel.